Η ζωγραφική με ακουαρέλα είναι ένα θέμα που έχει απασχολήσει πολλούς καλλιτέχνες επειδή είναι ένα μέσο πολύ πρακτικό, ειδικά για τη μικρογραφία, δηλαδή όταν φτιάχνουμε, σχεδιάζουμε και ζωγραφίζουμε μικρά θέματα. Θερμά χρώματα, δηλαδή κίτρινα, ροζ και τα λοιπά, πιο απαλά θερμά χρώματα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το πρόσωπο. Στο πρόσωπο συνήθως ξεκινάω από τη μύτη και προσπαθώ να αφήνω τα λευκά που είναι στο κέντρο, δηλαδή τα highlights που λέμε, τα πιο δυνατά λευκά του σχεδίου μας. Κοιτάμε να μην τα λερώσουμε αρχικά. Στις περιοχές που πέφτει το φως, όπως είπαμε, κοιτάζουμε να μην τις λερώσουμε, ενώ στις υπόλοιπες που πέφτει η σκιά, δηλαδή που είναι κόντρα από την κατεύθυνση, από την εστία του φωτός, βάζουμε περισσότερο χρώμα και σιγά σιγά τονίζουμε τις περιοχές. Η ακουαρέλα είναι ένα μέσο που δουλεύεται με χέρια, δηλαδή περνάμε πρώτο χέρι, δεύτερο χέρι όταν στεγνώσει λίγο, τρίτο χέρι αν χρειαστεί, και συνεχώς αναπροσδιορίζουμε τις χρωματικές μας αναλογίες. Και φυσικά για τις μεγάλες επιφάνειες χρησιμοποιώ πιο μεγάλη μύτη, ενώ όταν πάμε για τις μικρότερες θα πάμε για λεπτομέρεια, χρησιμοποιούμε πιο μικρή μύτη του πινέλου μας. Όταν κάνω μίξεις χρωμάτων, συνήθως χρησιμοποιώ ένα καινούριο πλαίσιο που βρίσκεται μέσα στην κασετίνα, δηλαδή έναν χώρο άλλο εκτός από αυτούς που βάζω τα κορεσμένα χρώματα, όπου εκεί μπορώ να μπερδέψω χρώματα και να μην ανησυχώ ότι μπορεί να πάνε στα καθαρά μου χρώματα και να τα χαλάσουν. Όταν συνδυάσουμε χρώματα θερμά μαζί με ψυχρά, δημιουργούμε κάποια εντός εισαγωγικών πιο βρώμικα χρώματα, για τα οποία χρησιμοποιώ, εκτός ότι χρησιμοποιούμε και άλλο χώρο πάνω στην κασετίνα, χρησιμοποιώ ένα διαφορετικό πινέλο μόνο για αυτή τη δουλειά και ένα άλλο ποτηράκι νερού, το οποίο πάλι είναι για αυτά τα γκριζαρισμένα, τα πιο βρώμικα χρώματα. Καλό είναι να χρησιμοποιούμε χαρτιά 200 γραμμαρίων το λιγότερο. Αν θέλουμε να κάνουμε μια δουλειά λίγο πιο ποιοτική, πιο επαγγελματική, να παραδώσουμε κάτι, καλό είναι να είναι στα 300 γραμμάρια με βαβακερή επίστρωση, ή θα μπορούσε να είναι και βαβακερό χαρτί, 100% δηλαδή βαβακερό χαρτί, τα οποία είναι βέβαια λίγο πιο ακριβά, έχουν μεγαλύτερο κόστος, αλλά δεν αφήνουν το νερό να αλλοιώσει την επιφάνεια του χαρτιού. Το κρατάνε το χρώμα και το νερό σε μια
ας το πούμε ευθεία και δεν διαπερνούν το χαρτί ώστε να δημιουργήσουν απώλειες στο έργο μας. Στη χρήση του μαύρου πρέπει να είμαστε φιδωλοί. Μαύρο χρώμα βάζουμε, καλό είναι να είναι λίγο αραιωμένο καταρχάς, και το βάζουμε σε πολύ λίγα σημεία, σε λίγες πολύ σκοτεινές περιοχές, στις οποίες θέλουμε να δώσουμε έμφαση της σκιάς στο σχέδιό μας. Η κατάχρηση του μαύρου θα δημιουργήσει τρύπες στο σχέδιο και θα το κάνει να βγει πιο flat, να μην έχει δηλαδή επίπεδα και να μην έχει μια διαβάθμιση στους τόνους. Γκρίζι μαρκαδόρι είναι ένα πολύ πρακτικό μέσο στη μικρογραφία, όπου μπορούμε να προσθέσουμε κάποιους γκρίζους τόνους, είτε ψυχρούς είτε θερμούς, ανάλογα αν είναι cool grey, αν γράφει πάνω, ή warm grey, οι οποίοι μπορούν να δώσουν ακόμη περισσότερο βάθος στο έργο μας και περισσότερους τόνους και να το κάνουν να δείχνει περισσότερο διάστατο.